Μάθημα 1. Κούκλες που μιλάνε. Έχεις μιλήσει ποτέ σε κούκλα? Ναι. Είχα μια κούκλα που πίστευα ότι μπορούσε να μιλήσει. Πραγματικά, πώς λειτουργήσε αυτό? Η μαμά μου απαντούσε για την κούκλα και πίστευα ότι ήταν αληθινή. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι συζητήσατε? Μιλήσαμε για τη μέρα μου και τα όνειρά μου. Ένιωθε σαν μια πραγματική συζήτηση. Είναι τόσο δημιουργικό. Είχες αγαπημένη κούκλα? Ναι, την έλεγαν Λούση. Ήταν η καλύτερη μου φίλη. Είναι εκπληκτικό πως τα παιχνίδια μπορούν να αισθάνονται τόσο αληθινά όταν είμαστε παιδιά. Μάθημα 2. Πρωινή άσκηση. Ασκούμε 5 μέρες την εβδομάδα κάθε πρωί. Ουαου, αυτό είναι αξιέπαινο. Πόσο καιρό παίρνει? Χρειάζεται περίπου 1 ώρα κάθε μέρα. Αισθάνομαι υπέροχα μετά. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι είδους ασκήσεις κάνετε? Αναμειγνύω προπόνηση καρδίου και ενδυνάμωσης. Διατηρεί τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ακούγεται σαν μια καλή ισορροπία. Το απολαμβάνεις? Ναι, το λατρεύω. Με δίνει ενέργεια για την επόμενη μέρα. Θα πρέπει να προσπαθήσω να μπω κι εγώ σε μια ρουτίνα. Οριστικά. Μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη διάθεση και την υγεία σας. Μάθημα 3. Εστίαση εναντίον πολλαπλών εργασιών. Αντί για πολλαπλές εργασίες, προτιμώ να επικεντρώνομαι σε μία εργασία τη φορά. Αυτό είναι λογικό. Πώς σας βοηθάει? Διαπιστώνω ότι κάνω καλύτερη δουλειά και νιώθω λιγότερο άγχος. Συμφωνώ. Το multitasking μπορεί να είναι συντριπτικό μερικές φορές. Ακριβώς. Τι γίνεται με εσένα, πώς δουλεύεις? Προσπαθώ να εστιάζω κι εγώ, αλλά μερικές φορές αποσπώνομαι. Αυτό συμβαίνει σε όλους. Είναι μία ικανότητα για βελτίωση. Ναι, ίσως μπορούμε να μοιραστούμε συμβουλές για να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι. Φοβερή ιδέα. Ας κρατήσουμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο. Μάθημα 4. Προσαρμογή ρουτίνες. Απολύτως. Μπορείτε να προσαρμόσετε τη ρουτίνα σας σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Αυτό είναι αλήθεια. Σε τι εστιάζετε στη ρουτίνα σας? Δίνω προτεραιότητα στην υγεία και τα χόμπι μου. Με κρατάει χαρούμενη. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πρέπει να προσθέσω περισσότερα χόμπι στο δικό μου. Ποια χόμπι σας αρέσουν? Λατρεύω τη ζωγραφική και το διάβασμα. Με χαλαρώνουν. Αυτά είναι υπέροχα. Θα πρέπει να τους βρίσκετε τακτικά χρόνο. Θα το κάνω. Είναι σημαντικό να έχουμε χρόνο για τον εαυτό μας. Οριστικά. Η ισορροπία είναι το κλειδί στη ζωή. Μάθημα 5. Εργασιακή ζωή. Όσοι εργάζονται για να ζήσουν συχνά αντιμετωπίζουν διαφορετικές προκλήσεις. Αληθής. Υπάρχουν δουλειές λευκού και γαλάζιου γιακά. Ναι, το καθένα έχει τις δικές του απαιτήσεις και ανταμοιβές. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως κάθε ρόλο συμβάλλει στην κοινωνία. Ακριβώς. Και τα δύο είναι σημαντικά με τον δικό τους τρόπο. Εκτιμώ τη σκληρή δουλειά που καταβάλουν όλοι. Και εγώ. Είναι αυτό που κάνει τον κόσμο να κάνει το γύρο. Ναι,
Η ομαδική εργασία είναι απαραίτητη για την επιτυχία. Απολύτως. Όλοι βασιζόμαστε ο ένας στον άλλον. Μάθημα 6. Παραμονή σε τροχιά. Το να βάζω συγκεκριμένους στόχους και να έχω έναν φίλο προπόνησης με κρατά σε καλό δρόμο. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Έχεις φίλε για προπόνηση? Ναι, παρακινούμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε συνεπείς. Αυτό είναι υπέροχο. Νομίζω ότι βοηθάει να υπάρχει υποστήριξη. Οριστικά. Κάνει και την άσκηση πιο διασκεδαστική. Πρέπει να βρω κάποιον να με συνοδεύσει. Θα έπρεπε. Μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη ρουτίνα σας. Θα ψάξω για έναν φίλο. Ευχαριστώ για την ιδέα. Καλώς ήρθες. Πείτε μου πώς πάει. Μάθημα 7. Αξιοπρέπεια στην εργασία. Για να επιβεβαιώσουμε την αξιοπρέπεια της ζωής μας, αυτό το έργο συνεχίζεται. Αυτό είναι βαθύ. Κάθε δουλειά έχει την αξία της. Ναι, είναι σημαντικό να σέβεσαι κάθε είδους δουλειά. Απολύτως. Ο καθένας παίζει ρόλο στην κοινότητα. Και είναι ζωτικής σημασίας να αναγνωρίσουμε τη συνεισφορά τους. Ναι, είναι απαραίτητο να σηκώνουμε ο ένας τον άλλον. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια καλύτερη κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα. Η ενότητα είναι δύναμη. Ας συνεχίσουμε να προωθούμε αυτό το μήνυμα. Μάθημα 8. Αλύσεις πλανητάριου. Δεν θέλουν όλοι να μένουν ξύπνοι μέχρι αργά το βράδυ. Αυτό είναι αλήθεια. Ένα πλανητάριο είναι μια ιδανική λύση για την παρατήρηση των άστρων. Ακριβώς. Μπορείτε να δείτε τα αστέρια χωρίς τις αργές ώρες. Επιπλέον, είναι εκπαιδευτικό και διασκεδαστικό. Διδάσκει τόσα πολλά για το σύμπαν. Μου αρέσει το πώς κάνει την επιστήμη προσβάσιμη σε όλους. Ναι. Κινεί την περιέργεια τόσο σε παιδιά όσο και σε ενήλικες. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε ένα πλανητάριο σύντομα. Φοβερή ιδέα. Ας το πραγματοποιήσουμε. Μάθημα 9. Ανάλυση της απόδοσης. Για να βελτιώσουν την απόδοσή τους με την πάροδο του χρόνου, είναι αλήθεια ότι μπορούν να αναλύσουν τεράστια δεδομένα. Ναι, η ανάλυση δεδομένων είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη. Οι εταιρείες βασίζονται σε αυτό για να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις. Ακριβώς. Βοηθά στον εντοπισμό δυνατών και αδυναμιών. Επιπλέον, οδηγεί την καινοτομία σε πολλούς τομείς. Το βρίσκω συναρπαστικό πως τα δεδομένα διαμορφώνουν τον κόσμο μας. Πραγματικά κάνει. Ζούμε σε μια εποχή που βασίζεται στα δεδομένα. Ενδιαφέρομαι να μάθω περισσότερα σχετικά με την ανάλυση δεδομένων. Αυτή είναι μια πολύτιμη ικανότητα να έχεις. Μάθημα 10. Επιλογές στυλ. Νομίζω ότι τα απλά και κομψά στυλ είναι διαχρονικά. Συμφωνώ, αλλά προτιμώ κάτι τέτοιο πολύχρωμο. Το χρώμα προσθέτει προσωπικότητα στα ρούχα σίγουρα. Ακριβώς. Μπορεί να φωτίσει κάθε εμφάνιση. Ποια χρώματα σου αρέσουν περισσότερο? Λατρεύω τα ζωηρά κόκκινα και μπλε. Με κάνουν να νιώθω ζωντανός. Είναι υπέροχες επιλογές. Πραγματικά ξεχωρίζουν. Ναι. Η μόδα είναι να εκφράσουμε αυτό που είμαστε.
Απολύτως. Κάθε στυλ λέει μια ιστορία. Μάθημα 11. Περιμένει η περιπέτεια. Έχετε σκεφτεί ποτέ να πάτε σε μια περιπέτεια? Απολύτως. Οι περιπέτειες δημιουργούν τις καλύτερες αναμνήσεις. Τι είδους περιπέτειες απολαμβάνετε? Λατρεύω την πεζοπορία και την εξερεύνηση νέων τόπων. Τι λέτε για εσάς? Είμαι σε οδικά ταξίδια. Υπάρχει κάτι συναρπαστικό στο ίδιο το ταξίδι. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Έχετε έναν αγαπημένο προορισμό οδικού ταξιδιού? Ναι, η ακτή. Η θέα κόβει την ανάσα. Μπορώ να φανταστώ. Η φύση έχει έναν τρόπο να μας εμπνέει. Ακριβώς. Κάνει κάθε στιγμή να νιώθει ξεχωριστή. Μάθημα 12. Μοναδικά ευρήματα. Αγοράσατε αναμνηστικά από το τελευταίο σας ταξίδι? Ναι. Βρήκα ένα γραφικό μαγαζάκι και αγόρασα μερικά μοναδικά χειροποίητα αντικείμενα. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είδους αντικείμενα? Πήρα μερικά αγγεία και ένα όμορφο κασκόλ. Είναι μοναδικοί στο είδος τους. Λατρεύω τα χειροποίητα πράγματα. Λέει μια ιστορία. Ακριβώς. Κάθε κομμάτι είναι ξεχωριστό και προσωπικό. Πού ταξίδεψες? Πήγα σε ένα μικρό χωριό δίπλα στη θάλασσα. Ήταν γοητευτικό. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Οι μικρές πόλεις έχουν συχνά τους καλύτερους θησαυρούς. Μάθημα 13. Αρχιτεκτονικά θαύματα. Τι πιστεύετε για τα κτίρια με ψηλά ταβάνια? Μπορεί να είναι τόσο εντυπωσιακά. Αλλά μάλλον θα δυσκολευόμουν να περάσω την πόρτα. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικά μέρη φαίνονται τόσο μεγάλα. Ναι, αλλά μου αρέσει η αίσθηση του χώρου και του ύψους. Είναι σαν να βρίσκεσαι σε έναν άλλο κόσμο. Ακριβώς. Σε κάνει να νιώθεις μικρός με την καλή έννοια. Έχετε κάποιο αγαπημένο κτίριο που έχετε επισκεφτεί? Μου άρεσε ο καθεδρικός ναός στη Βαρκελόνη. Η αρχιτεκτονική ήταν εκπληκτική. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα να το δω μια μέρα. Μάθημα 14. Τέλειο ξενοδοχείο. Τι ψάχνετε σε ένα ξενοδοχείο? Θέλω κάτι σε κεντρική τοποθεσία και άνετο. Αυτό είναι λογικό. Η προσβασιμότητα είναι σημαντική. Ναι, θέλω να είμαι κοντά σε όλα τα αξιοθέατα. Προτιμάτε ξενοδοχεία ή ενοικιάσεις διακοπών? Κλείνω προς τα ξενοδοχεία για τις ανέσεις. Τι λέτε για εσάς? Μου αρέσουν τα ενοίκια διακοπών για τις μοναδικές εμπειρίες. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Το καθένα έχει τη γοητεία του. Θα πρέπει να συγκρίνουμε επιλογές για το επόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 15. Σεξπιρικοί δρόμοι. Έχετε παρατηρήσει δρόμους που ονομάζονται από χαρακτήρες του Σέξπιρ? Ναι. Είναι συναρπαστικό πως χρησιμοποιούν ονόματα όπως το Όρνταν Πάρκ και η Ρωμαίο Στρίτ. Προσθέτει έναν μοναδικό χαρακτήρα στη γειτονιά. Οριστικά. Κάνει το περπάτημα να μοιάζει με ιστορία. Αναρωτιέμαι αν οι άνθρωποι γνωρίζουν τις αναφορές. Κάποιοι μπορεί, αλλά άλλοι μπορεί απλώς να απολαμβάνουν τα ονόματα. Είτε έτσι είτε αλλιώς, πυροδοτεί την περιέργεια.
Ακριβώς. Είναι μια εξαιρετική αρχή συζήτησης. Θα ήθελα να εξερευνήσω αυτή την περιοχή μαζί σας κάποια στιγμή. Μάθημα 16. Κατανόηση των συναισθημάτων. Τι παρατηρείς όταν την κοιτάς? Βλέπω τι είναι μέσα της. Τα συναισθήματα λένε πολλά. Μερικές φορές, ένα χαμόγελο μπορεί να κρύβει βαθύτερα συναισθήματα. Ναι, και νομίζω ότι είναι σημαντικό να ρωτήσω πώς νιώθει. Η επικοινωνία μας βοηθά να καταλάβουμε καλύτερα. Απολύτως. Είναι τα μικρά πράγματα που έχουν σημασία. Συμφωνώ. Το να είσαι εκεί για κάποιον είναι ισχυρό. Είναι πραγματικά. Δημιουργεί δεσμούς. Ας θυμόμαστε πάντα να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 17. Εξερεύνηση καταστημάτων. Έχετε τσεκάρει ακόμα κάποιο κατάστημα? Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Δεν είχα την ευκαιρία. Θα έπρεπε. Υπάρχουν τόσα πολλά μοναδικά μέρη. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω. Τι μου προτείνετε? Αναζητήστε τοπικές χειροτεχνίες και ειδικά φαγητά. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα πράγματα. Και εγώ. Είναι όλα σχετικά με την εμπειρία. Ανυπομονώ να δω τι θα βρω. Ας κάνουμε μαζί μια διασκεδαστική έξοδο. Μάθημα 18. Πρέπει να επισκεφτείτε την Ισπανία. Ποια είναι μερικά μέρη που πρέπει να επισκεφτείτε στην Ισπανία? Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Θα έλεγα ότι η Μπαρτσελώνα είναι κορυφαία επιλογή. Έχω ακούσει καταπληκτικά πράγματα για την αρχιτεκτονική εκεί. Ναι. Τα κτίρια του Γκαουντί κόβουν την ανάσα. Τι άλλο να δω? Μην χάσετε την Αλάμπρα στη Γρανάδα. Είναι εκπληκτικό. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Υπάρχουν προτάσεις για φαγητό. Δοκιμάστε οπωσδήποτε τάπας. Είναι νόστιμα και αγαπημένα της περιοχής. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα φαγητά. Η Ισπανία ακούγεται τέλεια. Μάθημα 19. Να αγαπάμε την απλότητα. Τι πιστεύεις ότι κάνει τη ζωή ξεχωριστή? Απολύτως. Είναι τα απλά πράγματα που φέρνουν χαρά. Σαν να απολαμβάνετε ένα ήσυχο βράδυ ή ένα καλό βιβλίο. Ναι. Αυτές οι μικρές στιγμές είναι πολύτιμες. Είναι εύκολο να τα παραβλέψουμε στην πολυάσχολη ζωή μας. Ακριβώς. Πρέπει να αγαπάμε κάθε στιγμή. Ας αφιερώσουμε χρόνο για αυτές τις απλές απολαύσεις. Θα μου άρεσε πολύ. Μας κρατάει προσγειωμένους. Εδώ είναι μια ζωή γεμάτη με απλές χαρές. Μάθημα 20. Ταχεία ανάπτυξη. Έχετε παρατηρήσει πόσο γρήγορα έχει εξελιχθεί η τεχνολογία? Ναι, ο ρόλος των υπολογιστών επεκτάθηκε τόσο γρήγορα. Είναι συναρπαστικό πως άλλαξαν τη ζωή μας. Απολύτως. Ο αντίκτυπος είναι τεράστιος, ειδικά στην επικοινωνία. Θυμάμαι όταν μόλις ξεκινούσε το διαδίκτυο. Και εγώ. Τώρα είναι μέρος της καθημερινότητάς μας. Είναι απίστευτο. Οι ΗΠΑ και η SSD είχαν διαφορετικές προσεγγίσεις. Ναι, διαμόρφωσε τόσο μεγάλο μέρος της ιστορίας μας. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε πώς μας επηρεάζει η τεχνολογία σήμερα.
Μάθημα 21. Όρια κουτιών. Αυτό είναι βολικό. Υπάρχει όριο στο πόσο καιρό μπορώ να χρησιμοποιήσω το κουτί. Ναι, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για περίπου 2 εβδομάδες. Μετά από αυτό, πρέπει να το επιστρέψετε. Και αν το χρειαστώ περισσότερο. Μπορείτε να ζητήσετε επέκταση, αλλά εξαρτάται από τη διαθεσιμότητα. Αυτό είναι λογικό. Πώς το ζητώ? Απλώς συμπληρώνετε μια φόρμα online. Είναι πραγματικά εύκολο. Μεγάλος. Νομίζω ότι θα το χρειαστώ για άλλη μια εβδομάδα. Απλώς θυμηθείτε να το επιστρέψετε εγκαίρως για να αποφύγετε επιπλέον χρεώσεις. Οπωσδήποτε, θα βάλω μια υπενθύμηση στο τηλέφωνό μου. Μάθημα 22. Συμβουλές ταξιδιού. Είναι σημαντικό να ελέγξετε τις απαιτήσεις βίζας πριν ταξιδέψετε. Ναι, και επίσης συσκευάστε τα απαραίτητα, όπως ρούχα και προϊόντα περιποίησης. Μην ξεχάσετε να μάθετε μερικές βασικές φράσεις στα ισπανικά. Ακριβώς. Κάνει την επικοινωνία πολύ πιο εύκολη. Έχετε ταξιδέψει σε κάποια ισπανόφωνη χώρα στο παρελθόν? Πήγα στο Μεξικό πέρυσι. Ήταν καταπληκτικό. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου κομμάτι? Μου άρεσε να επισκέπτομαι τα αρχαία ερείπια. Ήταν τόσο συναρπαστική. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό όσο ήσουν εκεί? Μάθημα 23. Προβολές διαγωνισμού. Μερικοί άνθρωποι πιστεύουν ότι ο ανταγωνισμός μεταξύ των γυναικών είναι αφύσικος. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Γιατί νιώθουν έτσι? Πιστεύουν ότι μπορεί να οδηγήσει σε ζήλια και σύγκρουση. Δεν είναι όμως ο ανταγωνισμός μέρος της προσωπικής ανάπτυξης. Οριστικά. Μπορεί να μας παρακινήσει να βελτιωθούμε. Ακριβώς. Ο υγιής ανταγωνισμός μπορεί να είναι πολύ ευεργετικός. Λοιπόν, τι πιστεύετε για τις γυναίκες που υποστηρίζουν η μία την άλλη? Νομίζω ότι είναι απαραίτητο. Η συνεργασία είναι ισχυρή. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε πολλά περισσότερα. Μάθημα 24. Περιπέτεια σόλο ταξιδιού. Το να ταξιδεύετε μόνοι σας μπορεί να είναι μια περιπέτεια. Απολύτως. Είναι μια ευκαιρία για μάθηση και προσαρμογή. Τι σας αρέσει περισσότερο στα σόλο ταξίδια? Λατρεύω την ελευθερία να εξερευνώ με τον δικό μου ρυθμό. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορείτε να ακολουθήσετε τα δικά σας ενδιαφέροντα. Ναι, και να γνωρίσετε νέους ανθρώπους στην πορεία. Έχετε κάνει μακροχρόνιες φιλίες ενώ ταξιδεύετε μόνοι σας? Οριστικά. Διατηρώ ακόμα επαφή με κάποιους από αυτούς. Αυτό είναι υπέροχο. Το σόλο ταξίδι μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητικό. Μάθημα 25. Σαφής επικοινωνία. Πρέπει οπωσδήποτε να αποφύγουμε τις παρεξηγήσεις. Ναι, η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί σε κάθε σχέση. Πώς διασφαλίζετε ότι το μήνυμά σας γίνεται κατανοητό? Προσπαθώ να είμαι όσο πιο άμεσος και ξεκάθαρος γίνεται. Αυτό είναι έξυπνο. Το να κάνεις ερωτήσεις μπορεί επίσης να βοηθήσει. Ακριβώς. Είναι καλύτερο να διευκρινίσουμε παρά να υποθέσουμε. Είχατε ποτέ μια παρεξήγηση που ήταν αστεία? Ναι. Μια φορά, πρόφερα λάθος μια λέξη και όλοι γέλασαν.
Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε. Το χιούμορ βοηθάει επίσης. Μάθημα 26, ή κυνήγι κόμικ. Τι ακριβώς ψάχνεις? Ψάχνω για ένα vintage κόμικ. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μαζεύεις κόμιξ. Ναι, μου αρέσουν τα έργα τέχνης και ιστορίες. Ποιο κόμικ είναι το αγαπημένο σας? Λατρεύω πολύ τους κλασικούς υπερήρωες. Αυτά είναι διαχρονικά. Έχετε βρει κανένα καλό μαγαζί? Ναι. Υπάρχει ένα υπέροχο κατάστημα στο κέντρο της πόλης με σπάνια ευρήματα. Πρέπει να το τσεκάρω. Ακούγεται σαν θησαυρός. Μάθημα 27, διασκέδαση με ντύσιμο. Τότε είναι που τα παιδιά ντύνονται διαφορετικά πράγματα. Ναι, δεν είναι μόνο αστείοι άνθρωποι αλλά και ζώα ή φρούτα. Θυμάμαι ότι κάποτε ντύθηκα υπερήρωας. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Μου άρεσε να είμαι πριγκίπισσα. Τα παιδιά έχουν τόσο μεγάλη φαντασία κατά τη διάρκεια του ντυσίματος. Ναι, τους επιτρέπει να εκφραστούν δημιουργικά. Πιστεύετε ότι τα παιχνίδια ντυσίματος είναι σημαντικά για τα παιδιά? Απολύτως. Ενισχύει την αυτοπεποίθηση και τις κοινωνικές τους δεξιότητες. Συμφωνώ. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να μάθουν. Μάθημα 28, ώρες λειτουργίας. Είναι ανοιχτά κάθε μέρα. Ναι, είναι ανοιχτά 7 ημέρες την εβδομάδα. Αυτό είναι υπέροχο. Ποιες είναι οι ώρες λειτουργίας τους? Ανοίγουν στις 9 το πρωί και κλείνουν στις 8 το βράδυ. Ιδανική στιγμή για μία επίσκεψη. Έχουν ειδικές ώρες στις αργίες. Ναι, τις γιορτές ανοίγουν αργότερα, γύρω στις 10 το πρωί. Είναι ωραίο να το ξέρεις. Μπορώ να κάνω κρατήσεις. Ναι, μπορείτε να κάνετε κράτηση θέσης online. Φοβερός. Θα ελέγξω την ιστοσελίδα τους. Μάθημα 29, να θυμόμαστε τα τρόπαια. Θυμάσαι το πρώτο σου τρόπαιο? Ναι, ήταν για σχολικό αθλητικό γεγονός. Αυτό είναι ωραίο. Πώς ένιωσες όταν το πήρες? Ένιωσα τόσο περήφανη και ενθουσιασμένη. Είναι εκπληκτικό πώς μας μένουν αυτές οι στιγμές. Απολύτως. Δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις. Και είναι ωραίο να βλέπεις όλους να πανηγυρίζουν, από παίκτες μέχρι προπονητές. Ναι, όλοι παίζουν ρόλο στο να το κάνουν ξεχωριστό. Νομίζω ότι αυτό είναι που κάνει τον αθλητισμό τόσο ενωτικό. Μάθημα 30, ανοιχτή επικοινωνία. Νομίζω ότι η επικοινωνία είναι το κλειδί σε κάθε σχέση. Συμφωνώ. Βοηθά στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης και κατανόησης. Πώς διατηρείται ανοιχτή επικοινωνία? Φροντίζω να ακούω ενεργά και να εκφράζω καθαρά τις σκέψεις μου. Αυτό είναι σημαντικό. Τι γίνεται αν υπάρχει παρεξήγηση? Προσπαθώ να το αντιμετωπίσω άμεσα, να καθαρίσω τον αέρα. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Αποτρέπει την κλιμάκωση των προβλημάτων. Ναι, και δημιουργεί έναν ασφαλή χώρο για να μοιράζεστε συναισθήματα. Πιστεύω ότι ενισχύει τους δεσμούς μεταξύ των ανθρώπων. Μάθημα 31, ονειρεμένη απόδραση.
Ποια είναι η ιδέα σας για τέλειες διακοπές? Τι θα λέγατε για ένα απομακρυσμένο νησί? Θα ήταν μια πραγματική απόδραση. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω την ιδέα της ηρεμίας. Ναι, μόνο ήλιος, άμμος και κρυστάλλινο νερό. Και ίσως κάποιες δραστηριότητες στην παραλία, όπως κολύμβηση με αναπνευστήρα. Οριστικά. Η εξερεύνηση του υποβρύχιου κόσμου είναι τόσο συναρπαστική. Μπορώ ήδη να φανταστώ τα ηλιοβασιλέματα. Τόσο όμορφα. Θα ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Κάποτε πρέπει να σχεδιάσουμε ένα τέτοιο ταξίδι. Μάθημα 32. Πολύγλωσσα ξενοδοχεία. Έχετε παρατηρήσει ξενοδοχεία που εξυπηρετούν διαφορετικές γλώσσες? Ναι, είναι πολύ στοχαστικό. Κάνει το ταξίδι πιο εύκολο. Νομίζω ότι δείχνει ότι νοιάζονται για τους καλεσμένους τους. Ακριβώς. Βοηθά όλους να νιώθουν ευπρόσδεκτοι. Πιστεύετε ότι βελτιώνει τη συνολική εμπειρία? Απολύτως. Η επικοινωνία είναι το κλειδί όταν ταξιδεύετε. Επιτρέπει καλύτερη εξυπηρέτηση και κατανόηση. Ναι, και μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή σύγχυσης. Είναι ωραίο να βλέπεις ότι τα ξενοδοχεία είναι χωρίς αποκλεισμούς. Μάθημα 33. Επαγγελματική εμπειρία. Τι θέλουν να μάθουν για την εμπειρία σας? Ενδιαφέρονταν για τα προηγούμενα έργα μου. Αυτό είναι σημαντικό. Τι επισημάνατε? Μοιράστηκα βασικά επιτεύγματα και προκλήσεις που ξεπέρασα. Ακούγεται καλή προσέγγιση. Έκαναν πολλές ερωτήσεις. Ναι, ήταν πολύ περίεργη για τις ικανότητές μου. Είναι υπέροχο που θέλουν να μάθουν περισσότερα. Οριστικά. Δείχνει το ενδιαφέρον τους για το ιστορικό μου. Ελπίζω να σου πήγε καλά. Μάθημα 34. Διακοπές του Πάσχα. Ποιες είναι οι σημαντικές μέρες για το Πάσχα? Υπάρχουν δύο, Μεγάλη Παρασκευή και Κυριακή του Πάσχα. Δικαίωμα. Τι κάνετε συνήθως εκείνες τις μέρες? Περνάω χρόνο με την οικογένεια και απολαμβάνω ειδικά γεύματα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχετε παραδόσεις? Ναι, έχουμε κυνήγι αυγών κάθε πρωί του Πάσχα. Αυτό είναι διασκεδαστικό. Διακοσμείτε τα αυγά. Ναι. Τα χρωματίζουμε με λαμπερές μπογιές. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Πρέπει να είναι τόσο πολύχρωμο. Μάθημα 35. Συλλογή πληροφοριών. Πολλοί άνθρωποι χρησιμοποιούν τους υπολογιστές τους για email, σωστά? Ναι, αυτό είναι κοινό. Είναι γρήγορο και αποτελεσματικό. Σε τι άλλο πιστεύετε ότι τα χρησιμοποιούν? Σε πολλούς αρέσει να ερευνούν πληροφορίες στο διαδίκτυο. Αυτό είναι αλήθεια. Το διαδίκτυο είναι μια μεγάλη πηγή. Κάνει τη μάθηση πιο προσιτή. Έχετε έναν αγαπημένο ιστότοπο για μάθηση? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ εκπαιδευτικές πλατφόρμες για μαθήματα. Είναι μια έξυπνη επιλογή. Η συνεχής μάθηση είναι σημαντική. Μάθημα 36. Χρηματοοικονομικός σχεδιασμός. Ας μην ξεχνάμε να συζητάμε και τις οικονομικές πτυχές. Ναι, ο προϋπολογισμός είναι σημαντικός για κάθε ταξίδι. Ακριβώς.
Πρέπει να βάλουμε ένα όριο στα έξοδα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να απολαμβάνουμε χωρίς να ανησυχούμε πολύ. Δικαίωμα. Ποιος είναι ο ιδανικός προϋπολογισμός σας για το ταξίδι? Νομίζω ότι πρέπει να στοχεύσουμε σε ένα λογικό ποσό. Σύμφωνος. Θα πρέπει να καλύπτει διαμονή και δραστηριότητες. Επιπλέον, πρέπει να κάνουμε οικονομία για φαγητό και αναμνηστικά. Ναι, μπορούν να προσθεθούν γρήγορα. Μάθημα 37. Επισκέψεις σε ζωολογικούς κήπους. Ζούσαμε αρκετά μακριά από το ζωολογικό κήπο, οπότε δεν πηγαίναμε πολύ συχνά εκεί. Καταλαβαίνω. Αυτό μπορεί να δυσκολέψει την τακτική επίσκεψη. Αλλά όποτε πηγαίναμε στο ζωολογικό κήπο, πάντα απολάμβανα τα ζώα. Κι εγώ. Μου άρεσε να βλέπω τους ελέφαντες και τα λιοντάρια. Είναι συναρπαστικά πλάσματα. Έχετε κάποιο αγαπημένο? Νομίζω ότι οι καμιλοπαρδάλεις είναι οι αγαπημένες μου. Είναι τόσο ψηλοί. Οι καμιλοπαρδάλεις είναι καταπληκτικές. Ο μακρύς λαιμός τους είναι μοναδικός. Ναι. Μου αρέσει το πώς φτάνουν στα φύλλα. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη στο ζωολογικό κήπο κάποια στιγμή. Μάθημα 38. Χόμπι. Υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα πράγματα που αρέσει στους ανθρώπους να κάνουν στον ελεύθερο χρόνο τους. Απολύτως. Τα χόμπι μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητικά. Ο πατέρας μου έχει ένα χόμπι. Έχει μια συλλογή μοντέλων τρένων. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τα μοντέλα τρένων μπορεί να είναι πολύ λεπτομερή. Ναι. Ξοδεύει ώρες στείνοντας τις πίστες. Βάζω στοίχημα ότι είναι χαλαρωτικό και ευχάριστο για εκείνον. Είναι πραγματικά. Έχετε κάποια χόμπι? Λατρεύω τη ζωγραφική. Με βοηθάει να εκφραστώ. Αυτό είναι υπέροχο. Η τέχνη είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε. Μάθημα 39. Ιστορικές γνώσεις. Ορισμένα γεγονότα βοήθησαν στην έμπνευση της Αμερικανικής Επανάστασης, όπως τα παράπονα για τη Βρετανική κυριαρχία. Ναι, οι άπικοι είχαν πολλά παράπονα κατά της Βρετανίας. Ακριβώς. Η φορολόγηση χωρίς εκπροσώπηση ήταν μεγάλο θέμα. Σίγουρα ήταν. Ο κόσμος ήθελε μια φωνή στην κυβέρνηση. Και το Boston Tea Party ήταν μια σημαντική διαμαρτυρία. Αυτό το γεγονός ανέδειξε πραγματικά τις απογοητεύσεις τους. Ναι. Πυροδότησε περισσότερες εκκλήσεις για ανεξαρτησία. Η ιστορία είναι συναρπαστική, ειδικά το πώς διαμορφώνει το παρόν μας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από το παρελθόν. Μάθημα 40. Δίκαιη αποζημίωση. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα αποζημιωθώ αρκετά. Αυτό είναι δίκαιο. Έχετε ερευνήσει τα επιτόκια της αγοράς. Ναι, βρήκα μερικά ενδιαφέροντα δεδομένα στο διαδίκτυο. Τι ανακάλυψες? Φαίνεται ότι ο τρέχον μισθός μου είναι κάτω από το μέσο όρο. Έχετε σκεφτεί να διαπραγματευτείτε? Απολύτως. Πιστεύω ότι αξίζω περισσότερα για τις ικανότητές μου. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Απλώς πρέπει να συγκεντρώσω περισσότερα στοιχεία για να υποστηρίξω την υπόθεσή μου.